Στη σημερινή ψηφιακή εποχή, η ιστοσελίδα είναι η βιτρίνα της επιχείρησής σου στο ίντερνετ. Οπότε οι περισσότεροι πελάτες θα σε αναζητήσουν πρώτα στην Google πριν επικοινωνήσουν μαζί σου και αν δεν σε βρουν ή αν η εικόνα σου δεν είναι επαγγελματική, το πιο πιθανό είναι να πάνε στον ανταγωνισμό. Οπότε μια σωστά σχεδιασμένη ιστοσελίδα ενισχύει την αξιοπιστία της επιχείρησής σου, παρουσιάζει ξεκάθαρα τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες σου, φέρνει νέους πελάτες μέσω της Google και φυσικά λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο χωρίς περιορισμούς. Τώρα, τι περιλαμβάνει μια σύγχρονη εταιρική ιστοσελίδα? Η επαγγελματική κατασκευή ιστοσελίδων δεν αφορά μόνο την εμφάνιση, αφορά τη λειτουργικότητα και φυσικά τα αποτελέσματα. Μια σωστή ιστοσελίδα πρέπει να έχει responsive design, να εμφανίζεται σωστά δηλαδή σε κινητά, τηλέφωνα, σε tablet, desktop, laptop και ούτω καθεξής. Θα πρέπει να έχει γρήγορη φόρτωση, SEO βελτιστοποίηση, φιλικό περιβάλλον χρήστη, το user experience που λέμε, φόρμες επικοινωνίας και CTA, τα call to actions και φυσικά ασφάλεια SSL. Από εκεί και πέρα έχουμε το SEO και την απόδοση, τα οποία είναι και το κλειδί της επιτυχίας. Χωρίς SEO, η βελτιστοποίηση δηλαδή μιας ιστοσελίδας για τις μηχανές αναζήτησης, μια ιστοσελίδα είναι απλά αόρατη. Οπότε η σωστή κατασκευή ιστοσελίδας από την αρχή με SEO λογική βοηθά στην καλύτερη κατάταξη στην Google, στην αύξηση της επισκεψιμότητας και φυσικά στην απόκτηση ποιοτικών leads.